συναδέλφισσες και συνάδελφοι από όλες τις γωνιές της Ελλάδας, εκ μέρους της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συνταξιούχων του ΟΑΕ, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας πανελλαδική συγκέντρωση. Με αυτή τη μεγάλη συγκέντρωση που πραγματοποιούμε σήμερα, στέλνουμε ηγυρό μήνυμα ως κάθε κατεύθυνση και κυρίως στην κυβέρνηση. Φτάνει πια αυτή η κοροϊδία προς τα περήφανα γυραφιά. Φτάσαμε αυξήσεις και αναδρομικά. Μην ξέρετε όλο το πάνω του Παραγιού Πας και μας δώσετε κάποια ψίχουλα, κάποια επιδόματα. Όμως να μας απαντήσετε που πάει ο αφρός του Βαρελιού μέχρι να φτάσουμε στο πάτο. Εμείς ξέρουμε, όπως και εσείς, που πάει ο αφρός του Βαρελιού. Ορισμένα μόνο στοιχεία. Με βάση αυτά που δημοσιεύονται, 3,5 δισεκατομμύρια κέρδη για τους τραπεζικούς ομίλους σε 9 μήνες. Κι όμως τραπεζίτες μαζί με τα φαν ξεσπιτώνουν λαϊκές οικογένειες από τα σπίτια τους. Τους 60 με 70 χιλιάδες σπίτια πάνε για πληστηριασμό τους επόμενους μήνες. Τα κέρδη ενός ομίλου ενέργειας στη ΔΕΗ μέσα σε 9 μήνες έφτασαν 1,3 δισεκατομμύρια. Και από την άλλη έχουμε νέες αυξήσεις στη τιμή του ρεύματος για τα λαϊκά νοικοκυριά που τις τελευταίες μέρες φτάνει μέχρι και το 150%. Τα λαϊκά στρώματα δεν μπορούν να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους. Δεν μπορούν να ζεστάνουν τα σπίτια τους και έρχεται χειμώνας. Αμύθι τα κέρδη για τους όμιλους των τροφίμων. Και εμείς ψάχνουμε να δούμε πού θα κάνουμε σκότο στις βασικές μας ανάγκες. Οι πολεμικές δαπάνες αυξήνονται σε κατά 400 δισεκατομμύρια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Ελλάδα φιγουράρει στις πρώτες θέσεις σε ό,τι αφορά τη συμμετοχή της. Όμως, σε ό,τι αφορά το βασικό μισθό, το μεροκάματο, ο μέσος όρος της σύνταξης, η Ελλάδα είναι τρεις σκάλες πάνω από το τέλος. Λένε ότι δεν υπάρχουν λεφτά για να μην μονιμοποιηθούν οι παλιοί εποχιακοί πυροσβέστες που από ήρωες του καλοκαίρι γίνανε ξαφνικά εχθροί του κράτους και προβοκάτορες, οι οποίοι τι κάνουν, ζητούν το αυτονόητο, να έχουν σταθερή δουλειά. Για να ισχυθούν οι δομές στο δημόσιο αρχικό σύστημα με προσωπικό υποδομές αυτής του για να δοθούν ποντίλια για την παιδεία, να μην στηβάζονται τα παιδιά μας γιατί λείπουνε αίθουσες. Μέσα από τις απεργιακές κινητοποιήσεις, από τις μεγάλες πορείες για την επέτειο του Πολυτεχνείου, οι εργαζόμενοι, οι επαγγελματίες, οι αγρότες, η νεολαία, οι συνταξιούχοι απέτησαν μαζικά από την κυβέρνηση και όσα κόμματα έχουν την ίδια ρότα, μαζί με όλα τα αιτήματα που είχαν, απέτησαν να σταματήσουν, να στηρίζουν το τηλεφωνικό κράτος του Ισραήλ, που καθημερινά δολοφονεί το παλαιστινιακό λαό. Δεν αντέχεται άλλο αυτό να βλέπουμε να μεταφέρονται νεκρά μουλά γυναίκες μέσα στα σεντόνια. Να υπάρχουν χιλιάδες νεκροί, χιλιάδες κάτω από τα ηλίκια. Να σταματήσει η χώρα μας να είναι μέρος του προβλήματος στον πόλεμο Ρωσίας-ΝΑΤΟ που γίνεται στην Ουκρανία. Οι συνάδελφοί μας μεγαλύτερης ηλικίας ξέρουν πολύ καλύτερα από τον καθένα τι σημαίνει η γενίκευση της πολιτικής σύγκρουσης και ένας πιθανόν πυρηνικός πόλεμος. Συνάδελφοι, συναδέλφες, καθημερινά με ψέματα και μισές αλήθειες, κυβερνητικά στελέχη, μέρος μαζικών διεσυνεχιμένωσης, μέρος μεγάλων δημοσιογράφων, μας γεμίζουν τις ψέματα μας με αυξήσεις επιδόματα και ανατροπικά. Εμείς ξέρουμε από πρώτο χέρι τι μας αναλογεί. Επιμένω όμως γιατί θέλω να μας έρθουν στην αναμονή, αλλά κυρίως θέλω να δείξουν και στα άλλα στρώματα και στους υπόλοιπη κοινωνία ότι κάτι δίνουμε στους συνταξιούχους. Μας ανεβάζουν την αύξηση από 2,2 σε 2,4 για όσους δεν έχουν προσωπική διαφορά. Φτάνουν και δεν φτάνουν να καλύψουμε την αύξηση της συμμετοχής στα φάρμακα με τις αυξήσεις που έγιναν το προηγούμενο διάστημα. Για όσους έχουν προσωπική διαφορά, 200, 150 και 100 ευρώ για όλο τον χρόνο, σκεφτείτε λοιπόν να δούμε πώς θα ξοδέψουμε τόσο μεγάλα ποσά. Δεν κάνουμε βήματα
βήμα πίσω από το θέσιο των ετοιμάτων μας. Είναι συμφωνημένο από όλους μας, εκφράζει τις άμεσες ανάγκες μας. Απαιτούμε εδώ και τώρα δώσει ουσιαστικές αυξήσεις στις συντάξεις μας. Εδώ και τώρα δώσει συντάξεις στους συναδέλφους που χρωστάνε στα ασφαλιστικά ταμεία για την περίοδο της κρίσης και έπρεπε να κάνουν επιλογές για να σας δούμε όρθιοι. Δεν μπορεί στους ομίλους, στις μεγάλες επιχειρήσεις που χρωστάνε στον ΕΦΚΑ πάνω από 40 δις να κάνουν επίσης και στους μικρούς επαγγελματίες να μην αφαιρείται τα πρόθεμα της, τους φόρους και τις προσαρτήσεις για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στο χρέος. Εδώ και τώρα ζητάμε ενσωμάτωση της προσωπικής διαφοράς στη σύνταξη. Επαναϋπολογισμό στις συντάξεις των συναδέλφων που βγήκαν στη σύνταξη μετά τον νόμο Κατρόγκαλου γιατί τους έγιναν μεγάλες περικοπές. Εδώ και τώρα όλα τα αναδρομικά να δοθούν σε όλους τους συνταξιούς τους χωρίς αγωγές και προαπαιτούμενα. Εδώ και τώρα μείωση γιατί όχι και κατάχυση της συμμετοχής στα φάρμακα. Εκατοντάδες χιλιάδες συναδελφοί μας δεν μπορούν να αγοράσουν φάρμακα. Θέλουμε άμεση πρόσβαση στο νοσοκομείο, στο γιατρό την ώρα που το χρειαζόμαστε. Πληρώσαμε, πληρώνουμε για την υγεία μια ζωή. Λέμε όχι στα απογευματινά χειρουργία επιπληρωμή. Όταν δεν υπάρχουν γιατί αναισθησιολόγοι και νοσοληπτικό προσωπικό το πρωί, πώς θα βρεθούν το απόγευμα. Οι λίστες αντί να μικραίνουν μεγαλώνουν. Τώρα λέει ο Υπουργός μπορούμε να κάνουμε δωρεάν χειρουργία στα ιδιωτικά νοσοκομεία και μάλιστα τους δίνεται και ένα πακετάκι 50 εκατομμύρια από ό,τι φαίνεται το βούλμα πάει σύννεφο. Εδώ και τώρα να δοθούν τα δώρα μπροστά στα Χριστούγεννα να πάρουμε μια ανάσα. Συναδέλφοι σας και συνάδελφοι, δεν θα σταματήσουμε τον αγώνα. Δεν θα τους αφήσουμε ήσυχους. Το κάνουμε για μας, για να μπορούμε να ζήσουμε αξιοπρέπεια. Το κάνουμε για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Δεν σταματάμε εδώ σήμερα. Δίνουμε συνέχεια στις περιοχές μας, πιέζουμε τους κάτι κατεύθυνση. Έχουν μέρες να σκεφτούν και να πάρουν σοβαρά υπόψη τη σημερινή μας μεγαλειώδη κινητοποίηση. Να ξέρουν πως δεν θα τα διπλώσουμε, δυναμώνουμε το κίνημα, δυναμώνουμε τα σωματεία μας. Καλή συνέχεια, καλή επιστροφή στον τόπο.